Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε το κύβο του Rubik. Λοιπόν, ξεκινάτε διαλέγοντας ένα χρώμα. Εγώ διαλέγω το κίτρινο. Πρέπει να βρω ένα από κάτω, ένα κίτρινο από κάτω, που να είναι ή εδώ, ή εδώ, ή εδώ, ή εδώ. Βρίσκω αυτό εδώ πέρα. Έχει από πάνω κόκκινο. Οπότε το γυρνάω από την πλευρά που είναι τα κόκκινα. Και το περιστρέφω προς τα πάνω. Το έφερα εδώ και έφερα και τα κόκκινα εδώ πέρα. Βρίσκω άλλο ένα κίτρινο. Αυτό εδώ πέρα δεν μας κάνει. Δεν έχω άλλο από κάτω, θα φτιάξω εγώ ένα. Πάω από εδώ. Κατέβασα αυτά τα δύο κάτω. Παίρνω αυτό εδώ πέρα. Το έχει πάνω μπλε. Είναι ήδη στην πλευρά που είναι τα μπλε, οπότε το ανεβάζω πάνω. Όμως έφερα μαζί και αυτό, το οποίο δεν χρειάζομαι, θα το κατεβάζω. Από εδώ κάτω δεν έχει άλλο κίτρινο, οπότε βάζουμε εμείς ένα. Βάζω αυτό εδώ πέρα. Το έχει από πάνω πράσινο. Πάω στην πλευρά που είναι τα πράσινα και τα ανεβάζω. Όμως έφερα και μαζί και αυτό, από πριν. Οπότε το διώχνω. Και μου λείπει ένα κίτρινο εδώ πέρα. Κοιτάω από κάτω, δεν έχω κίτρινο, οπότε φτιάχνω εγώ ένα. Πάω από εδώ, περιστρέφω, γυρνάω, ξανανεβάζω πάνω και τώρα έχω αυτό εδώ πέρα. Το έχει από πάνω πορτοκαλί. Οπότε το γυρνάω από την πλευρά που είναι πορτοκαλί και το περιστρέφω προς τα πάνω. Όμως έφερα και αυτό μαζί που δεν το χρειάζομαι, οπότε το διώχνω. Και δημιουργήσω αυτό το σταυρό. Τώρα πρέπει να βρούμε αυτές τις 4 γωνίες. Μία γωνία είναι εδώ. Έχει από δίπλα μπλε και από κάτω πορτοκαλί. Οπότε πάμε στη γωνία που είναι ανάμεσα στο μπλε και στο πορτοκαλί. Πέρα είναι το μπλε και δεν είναι το πορτοκαλί. Οπότε το φέρνουμε εδώ πέρα. Οπότε το κίτρινο πει εδώ πάνω. Το απομακρύνουμε, κατεβάζουμε το κίτρινο, επιστρέφουμε και ξαναβάζουμε πάνω. Τώρα το βάλουμε εδώ πάνω. Πάμε να βρούμε μια άλλη γωνία. Ρίχνουμε αυτήν εδώ πέρα. Έχει μπλε και κόκκινο. Πάμε εδώ πέρα που είναι ανάμεσα στο μπλε και στο κόκκινο. Οπότε αυτή η γωνία θα μπει εδώ πάνω. Οπότε το απομακρύνουμε, κατεβάζουμε, ξανανεβάζουμε και το φέρουμε εδώ πέρα. Πάμε σε μια άλλη γωνία. Αυτή είναι εδώ πέρα τη γωνία. Έχει πράσινο και από κάτω πορτοκαλί. Πάμε ανάμεσα στο πράσινο και στο πορτοκαλί. Πράσινο και πορτοκαλί. Οπότε αυτή η γωνία θα μπει εδώ πάνω. Το απομακρύνουμε, κατεβάζουμε, γυρνάμε και επιστρέφουμε. Το βάλουμε εδώ πάνω. Μας μένει αυτή εδώ πέρα η γωνία. Για να τη βγάλουμε από κάτω, το γυρνάμε και ξαναπεριστρέφουμε. Και το ξαναβάζουμε πάνω. Τώρα τη φέρνουμε εδώ πέρα. Έχει από δεξιά, από αριστερά κόκκινο και από κάτω πράσινο. Οπότε πάμε ανάμεσα στο κόκκινο και στο πράσινο που είναι εδώ πέρα. Τώρα θα μπει εδώ πάνω. Απομακρύνουμε, κατεβάζουμε, περιστρέφουμε και ξαναβάζουμε. Τώρα λύσαμε όλο το κίτρινο και ταυτόχρονα αυτά εδώ πέρα τα τάφ. Άμα δεν έχουν βγει τα τάφ, ξαναδοκιμάστε μέχρι να σας βγουν αυτά εδώ πέρα τα μικρά τάφ. Όχι τα μεγάλα, τα μικρά. Το μεγάλο δεν έχει σημασία. Τώρα πρέπει να βρούμε αυτά εδώ πέρα. Μερικά ίσως να είναι ήδη λυμμένα, οπότε εμείς θα προσπαθήσουμε να τα λύσουμε όλα. Λοιπόν, παίρνουμε ένα χρώμα. Για παράδειγμα, ας πάρουμε το πορτοκαλί. Άμα αυτό εδώ πέρα ήταν εδώ, το κεντρικό, θα πρέπει να το φέρουμε στο πορτοκαλί και βλέπουμε ότι από κάτω έχει πράσινο. Τα πράσινα είναι από εδώ. Οπότε το κάναμε από την αντίθετη κατεύθυνση, κατεβάζουμε αυτό κάτω, το ξαναφέρνουμε πίσω και ξανεβάζουμε πάνω. Όμως χαλάσαμε τα κίτρινα, οπότε φτιάχνουμε τα κίτρινα όπως μάθαμε πριν. Και τώρα το βάλουμε το πορτοκαλί εδώ πέρα. Πάμε να βρούμε ποιο άλλο, το κόκκινο. Το κόκκινο έχει από κάτω άσπρο. Το άσπρο όμως είναι από εδώ πέρα, δεν μπορούμε να το κουνήσουμε ούτε προς τα δεξιά ούτε προς τα αριστερά, γιατί δεν ξέρουμε. Οπότε δεν μπορούμε να το λύσουμε προς το παρόν. Αν πάμε να λύσουμε το μπλε, δεν βρήκαμε εδώ πέρα το μπλε. Να το. Έχει από κάτω κόκκινο. Οπότε το κουνάμε μακριά από τα κόκκινα, κατεβάζουμε αυτό, στρίφουμε, ξανεβάζουμε πάνω, χαλάσαμε τα κίτρινα, φτιάχνουμε τα κίτρινα όπως μάθαμε και πριν. Το ξαναβάζουμε πάνω και τώρα μας έμειναν μόνο αυτά τα δύο που είναι ένα στην ακρίβεια.
Οπότε πάμε να βρούμε το πορτοκαλί. Όμως εδώ πέρα δεν έχει πορτοκαλί. Οπότε πάμε για το μπλε. Το μπλε είχε από κάτω άσπρο. Οπότε, όπως είχαμε πριν, δεν μπορούμε να το λύσουμε. Όμως θα προσπαθήσουμε. Κάνουμε ότι το άσπρο είναι πορτοκαλί. Οπότε το κάνουμε μακριά από το πορτοκαλί. Κατεβάζουμε, περιστρέφουμε, ξαναβάζουμε πάνω και φτιάχνουμε το κίτρινο. Και τώρα μας έμεινε να φτιάξουμε μόνο το πορτοκαλί. Πάμε το πορτοκαλί εδώ πέρα. Από κάτω έχει άσπρο. Κάνουμε ότι το άσπρο είναι μπλε, οπότε το κάνουμε την αντίθετη κατεύθυνση. Κατεβάζουμε κάτω, περιστρέφουμε, ξαναβάζουμε πάνω και φτιάχνουμε το κίτρινο. Τώρα από ό,τι βλέπετε διατηρήσαμε και το κίτρινο και φτιάξαμε και αυτές τις δύο λωρίδες εκτός από το μπλε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το μπλε. Πάμε το μπλε εδώ πέρα, που κάτω έχει άσπρο, το κάνουμε προς τα εκεί, δεν ξέρουμε, κάνουμε ότι είναι πορτοκαλί. Το κοιτάμε και φτιάχνουμε και το κίτρινο. Όμως κολλάσαμε το πορτοκαλί, οπότε πάμε να φτιάξουμε το πορτοκαλί. Το πορτοκαλί από κάτω έχει μπλε, το κάνουμε αντίθετα από το μπλε. Κουνάμε, φτιάχνουμε το κίτρινο και φτιάξαμε το μπλε και όλες τις δύο γραμμές. Τώρα πρέπει να λύσουμε το σταυρό από κάτω. Σε εμάς είναι λυμένος. Γιατί έτσι. Άμα δεν έχετε καταφέρει να το λύσετε, προσπαθήστε να ξαναλύσετε αυτό εδώ πέρα. Τώρα, πρέπει να φτιάξουμε αυτές τις γραμμές. Εδώ πέρα δεν έχουμε δημιουργήσει καμία. Όμως άμα το γυρίσουμε και έχουμε ήδη δημιουργήσει το σταυρό, κανονικά πρέπει να μας βγουν 2 τουλάχιστον. Τώρα εδώ πέρα όμως έχουμε και οι 4, οπότε είμαστε τυχεροί. Και πρέπει να λύσουμε τις γωνίες. Οι γωνίες τώρα είναι άλλοτε τοποθετημένες σωστά αλλά γυρισμένες λάθος, ή άλλοτε τοποθετημένες σωστά και είναι και σωστά. Αυτό εδώ πέρα είναι λάθος, γιατί έχει κόκκινο, άσπρο, πράσινο. Ενώ θα πρέπει να έχει κόκκινο, άσπρο, μπλε. Αυτή εδώ πέρα είναι σωστά, γιατί έχει πορτοκαλί, άσπρο και μπλε. Οπότε θα λύσουμε ως προς αυτήν. Κρατάμε έτσι τον κύβο και λύνουμε με τον ακόλουθο αλγόριθμο. Πάνω, αριστερά, πάνω, δεξιά, κάτω, αριστερά, κάτω και δεξιά. Τώρα από ό,τι είδατε λύσαμε αυτή τη γωνία. Για να πάμε να δούμε τις άλλες. Αυτή εδώ πέρα η γωνία είναι σωστά, παρόλο που είναι γυρισμένη λάθος. Αυτή εδώ πέρα είναι σωστά και αυτή εδώ πέρα είναι σωστά. Οπότε, άμα δεν σας έχει ήδη βγει αυτό, να είναι όλες οι γωνίες σωστά, τότε ακολουθείτε τον προηγούμενο αλγόριθμο όσες φορές μέχρι να είναι όλες σωστά. Και όταν λέω σωστά, εννοώ να έχουν τα χρώματα. Και όταν βγουν όλες σωστά, πιάνετε μία γωνία που είναι χαλασμένη και ακολουθείτε αυτόν τον αλγόριθμο. Πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω, δεξιά, πάνω, αριστερά, κάτω και τώρα το ίδιο από την αριστερή πλευρά. Πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά και κάτω. Τώρα από ό,τι βλέπετε μας έχουν μείνει μόνο αυτές οι δύο γωνίες. Δεν θα πάμε να λύσουμε έτσι από αυτή την πλευρά. Πάμε να λύσουμε από αυτή την πλευρά που είναι η μία. Και να λύνουμε μία τη φορά. Γιατί αλλιώς ίσως μας πάρει παραπάνω χρόνος. Πάμε πάνω πάλι, αριστερά, αριστερά, κάτω, δεξιά, πάνω, δεξιά, κάτω, το ίδιο από την αριστερή πλευρά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, κάτω. Και τώρα λύνουμε ξανά με τον ίδιο αλγόριθμο. Πάνω,
αριστερά, αριστερά, κάτω, δεξιά, πάνω, δεξιά, κάτω. Και το ίδιο από την αριστερή πλευρά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, κάτω. Και ναι, λύσαμε τον κύβο του Rubik.